κυρίες και κύριοι. Αναστάτωση προκλήθηκε στις 6 και 10 περίπου το απόγευμα στις κεντρικές φυλακές, όταν κατά τη διάρκεια της προγραμματισμένης καταμέτρησης που γίνεται ανατακτά διαστήματα, αντιλήφθηκαν ότι δύο άτομα που κρατούνται στην πτέρυγα 2Β δεν ήταν στο κελί τους. Αμέσως είχε ο συναγερμός, ενώ σύμφωνα με πληροφορίες πρόκειται για δύο Ελληνοπόντιους, οι οποίοι κάτω από άγνωστες συνθήκες κατάφεραν να αποδράσουν από το χώρο των φυλακών. Σε δηλώσεις της στο TV One News Λουκά, η διευθύντρια των κεντρικών φυλακών Άννα Αριστοτέλους ανέφερε ότι αυτή την ώρα βρίσκεται σε εξέλιξη επιχείρηση εντοπισμού του ενός από τους δύο τραπέζες. Η Άννα Αριστοτέλους δήλωσε επίσης ότι ρίχθηκαν προειδοποιητικοί πυροβολισμοί κατά τη διάρκεια καταδίωξης των δύο προσώπων που απέδρασαν από τις κεντρικές φυλακές. Σημειώνεται ότι οι δεσμοφύλακες κατάφεραν να συλλάβουν σε κοντινό σημείο από τις κεντρικές φυλακές και συγκεκριμένα στην νεκρά ζώνη που γειτνιάζει με τον προαύλιο χώρο των κεντρικών φυλακών το ένα από τα δύο πρόσωπα που απέδρασαν, ενώ ο δεύτερος καταδίωξε. Χριστίνα, να σας ευχαριστήσουμε. Παράλληλα, να αναφέρουμε, Λουκά, ότι ο δεύτερος δραπέτης, σύμφωνα με αστυνομικές πηγές, φαίνεται να έχει διαφύγει στα κατεχόμενα. Μάλιστα, να σας ευχαριστήσουμε. 40 λεπτή συνάντηση στην